Πεθάνε. Τι είναι η μηχανή? Πες τη ροπαλιά να ξεκινήσει να ξηγένει. Πού είναι η άκρη της λάστιχου? Τι κάνεις ρε μαλάκα, θέλω να το κλείνω. Πέρατα εκεί μέσα στα φυτά. Πού είναι το λάστιχο? Ρε, μόλις πάμε σπίτι μου θα πάρουμε 2-3 τέτοια ψυγεία που έχω, μαγνητικά κιόλας, γιατί δεν μπορούν να βγουν απ' έξω τα χταπόδια. Τώρα σε ποια φάση είμαστε? Σε σκατίσματος. Περίμενε. Μια τσάντα τα πετάω μέσα. Λοιπόν, σκολπάδες πάω πάνω. Στο μάσο να βάλεις κατάψυξη. Να θυμάσαι δεν έχουν άλλες τέτοιες σκολπάδες, να φύγουμε καμιά μέρα περίπου όλη τη δηλαδή. Πάνω τις πάμε ή εδώ στην πατάτα? Βάλτε εδώ κάτω. Πριν τι κάνεις μα, πρέπει να τα ζυγίσεις πριν τα καθάρισεις, να ξέρουμε τι είναι τι. Πήγαινε και έλα. Τι να βγάλω από εδώ μέσα, ρε φίλε. Πού να γυρίσει. Έτσι. Τι
Κοίτα εδώ ρε φίλε λολάδι που έχει. Το βγαλές. Προσπαθώ. Μισό κιλό λολό έχει αυτό. Αυτό τι είναι, 1,5 κιλό. Ναι. Σίγουρα. Τέλεια. Ωραία, λοιπόν. Παίρνουμε την παραγγελία. Τι? Η πρώτη σακούλα πρέπει να έχει μέσα, γι' αυτό κάτσε να κάνουμε ένα σακούλα. Ρε. Το 4.600, Ναι. ένα 1,5, το ένα 250, ένα 700 και ένα 600. Ωραία, βάλε αυτό να δεις, είναι... Αυτά είναι. Τι σύστημα έχεις φτιάξει εδώ πέρα? Ρε φίλε, κουνιέται. Αυτό τώρα που το καθάρισες είναι ένα 150. Μήπως ήταν το ένα 250? Αυτές ήταν φίλε, Στο φακό, στο φακό, δεν υπήρχαν καλύτερες. στο φακό. Λοιπόν, και για να δεις τι είναι ο φίλος ορφανός, πάρε και τον καιρό της εβδομάδας. Μπράβο. Χωρίς να πάω στο σπίτι. Ναυτιλός. Όχι. Για πήγε. Εκεί που είχα πάει στον πελάτη. Πρώτα Και λίγο. πήρα την ίσπραξη, του λέω φίλο, του λέω βγάλε μου και μια για το καιρό, τι καιρό θα έχεις σήμερα. Σου είπες για ραφίνα, πορτοράφτη ραφίνα. Ναι, πορτοράφτη ραφίνα. Για έλα, βγάλ' το. Ναι, μην το Ρίχ' πιάσεις. το κάτω, ρίχ' το κάτω. Τι είναι Δύο αυτά? μποφόρ ανατολικός και δύο μποφόρ νοτιοανατολικός είναι το βράδυ. Εντάξει. Αύριο είναι νοτιάς νοτιοδυτικός 2-3. Το 1,5 είναι αυτό. Καλά, σοβαρά μιλάς, θα το βγάλετε τώρα. Το ξυψό είναι. Τόσο χταπόδι είχε. 4.600. Τόσο χταπόδι είχε. Ναι. μαλάκα. Λοιπόν, Παναγιώτη, τι, με έχεις μπερδέψει τώρα. Λοιπόν. Πού είμαστε? Έχω εδώ το 1,5. Γράφεις τώρα εκεί ή την έχεις έτσι? Γράφει ρε. Γράφει και που δεν είναι το να το βάλω δίπλα. Για κλείστη, πάτα stop. Είναι το τέτοιο ρε. Άβρα αυτό.